του είναι τελείως άχρηστη. Εν τούτης όμως, αυτό το καταδικασμένο σε θάνατο σύμπαν, αντί να ακολουθήσει την υποχρεωτική κατεύθυνση ενός βέλους που οδηγεί στην ακαρπία και στην απελπισία, μπόρεσε σε πολλές περιπτώσεις να ακολουθήσει ένα άλλο δρόμο που οδηγεί στη δημιουργία και την ελπίδα. Χωρίς να παραβιάζει τις αρχές της θερμοδυναμικής, δεν τις εκτέλεσε δουλικά. Αποδείχθηκε εξαιρετικά επιλογικό, δημιουργώντας περιοχές τάξης μέσα στην γενική αταξία. Περιοχές όπου τα ανοιχτά συστήματα σε μία ισορροπία μπορούν να αυτοοργανώνονται χωρίς να παραβιάζουν τους γενικούς νόμους. Στο βέλος της απελπισίας μπόρεσε να διδάξει ένα βέλος ελπίδας. Το κενό και την ακαρπία τα αντικατέστησε. Με την υπέροχη κοσμική αρχιτεκτονική του. Και μέσα από αυτό το εξαίσιο οικοδόμημα βρήκε έδαφος, ανθρώπινη διάνοια, ανθρώπινη συνείδηση και τελικά η ζωή. Ευχαριστώ για την προσοχή σας.